Κατερίνα Αγγελάκη Ρουκ, Φόβος στο νέο πάθος. Οι πληγές δεν αφήσουν πια σε ποίηματα και τραγούδια. Κακοφορμίζουν μονάχα. Η θάλασσα δεν είναι πόθος που πλέει στα νυχτά, αλλά φόβος του βυθού. Τι έγινε η χαρά της ζωής που κατακτούσε ότι κάθε στιγμή, ακόμη και όταν η μέρα ξημέρωνε δυσίωνη. Τώρα πόνος κανένας δεν μαστίζει το κορμί, αλλά το μέσα το αλυσοδένει ένας νέος παντοδύναμος τύραννος, ο φόβος. Ήρθε ο φόβος και σάρωσε όλα τα πάθη. Ο αίρετος τώρα μοιάζει πότε με ζητιάνο στη γωνιά και πότε με γελοτοποιώ χωρίς δουλειά, αφού κανένα πια δεν κάνει να γελάσει. Ένα είναι το πάθος, ο φόβος που απλώνεται σαν σάβανο και όλα τα σκεπάζει. Φόβος για την κατάρρευση της φύσης, του κορμιού, του κόσμου. Γιάννης Ποταμιανός, ο φόβος. Σε βρήκα. Σπίτι ακατοίκητο, αραχνιασμένο. Τα δωμάτια καθάρισα. Τα έπιπλα τακτοποίησα. Έβαψα τους τοίχους. Έσωσα τα χαλιά και σε περίμενα. Και όταν ήρθες, θέλησα να φύγω. Φοβήθηκα. Φοβήθηκα τόσο πολύ το τακτοποιημένο σπίτι. Νιώθω πιο ασφαλή στην αραχνιασμένη μου ζωή. Πώς θα αντέξει την εργασία σε σεντένια της αγωνίας. Φοβάμαι, σου λέω, τα τακτοποιημένα όνειρα. Σαρκοβόρα λουλούδια τα μάτια σου. Έστω κατασπάραξέ με στη κάμερα με τις κόκκινες κουρτίνες. Χάιμε Χίλντε Μπιέδμα. Ο φόβος επέρχεται. 1929-1990. Ο φόβος έρχεται κατά κύματα ακίνητος. Όλη η νοθρή επικράτεια της ξυπνάδας και οι αναλασσόμενες αποφάσεις της. Τα πάντα θολώνουν σε μια στιγμή και μένει μόνο η ρίζα. Κάτι σαν μια πονημένη κεραία, περασμένη ποιος ξέρει πώς και που σφίζει. John Keats, Όταν φοβάμαι, 1795-1821. Όταν φοβάμαι πιο πολύ πως θα πεθάνω και θα είναι ασύναχτο στο νου το γέννημά μου, τόμως δεν θα έχω στριβωγμένο σως επάνω, σύντα αποφύγεις με την όρημη σοδιά μου. Όταν σε νύχτα στυρωμένη ατενίζω, πελώρια σύμβολα τα νέφη στον εθέρα και συλλογίζομαι, ποτέ δεν θα έρθει η μέρα με μάγο χέρι τις σκιές να ιστορήσω. Τότε, στον κόσμο μεγάλη παραλία, σκέφτομαι μόνος, ως που χάνονται στα βάθη και της αγάπης και της δόξας τα πρωτεία.